Η Smart Αγορά σας παρουσιάζει το καροτσάκι και το τσαντάκι ψυγιάκι. Ένα σετ που αποτελείται από ένα πρωτοποριακό τσαντάκι που με 3 απλές κινήσεις μετατρέπεται στη στιγμή σε μια μεγάλη τροχήλατη τσάντα για τα ψώνια σας και ένα πρακτικό τσαντάκι ψυγιάκι για να μεταφέρετε με ασφάλεια το φαγητό και τα αναψυκτικά σας στη σωστή θερμοκρασία. Αγαπητοί φίλες και φίλοι, θέλετε να πάτε να κάνετε τις δουλειές σας και μετά να ψωνίσετε? Θέλετε να πάτε στη τράπεζα ή σε δημόσιες υπηρεσίες και μετά να περάσετε από το σούπερ μάρκετ το κρεοπόλιτο ψαρά? Κανένα πρόβλημα. Τώρα, με το καροτσάκι ψυγιάκι, το καθημερινό σας πρόγραμμα θα γίνει πιο εύκολο από ποτέ. Το καροτσάκι ψυγιάκι το έχω πάντα μέσα στο αυτοκίνητο για τα ψώνια της ημέρας και έχω σωθεί. Το παιδί μου στο σχολείο πάντα έτρωγε το φαγητό του κρύο. Τώρα βρήκα τη λύση. Το τσαντάκι ψυγιάκι διατηρεί το φαγητό στη θερμοκρασία που θέλω εγώ. Πόσες φορές δεν πήγατε να πάρετε ένα ψωμί και γυρίσατε με 5 σακούλες και πολλά κιλά βάρους? Πόσες φορές δεν αγοράσατε κρέας, ψάρια, γαλακτοκομικά ή παγωτό και γυρίσατε τρέχοντας στο σπίτι για να μην χαλάσουνε? Τώρα δεν χρειάζεται να ανησυχείτε και να υποφέρετε, γιατί μπορείτε να το έχετε πάντα μαζί σας, σε κάθε σας έξοδο από το σπίτι. Πάρτε τα μαζί σας στα ψώνια, τη δουλειά, το αυτοκίνητο, στην εκδρομή ή τη θάλασσα και απολαύστε τα τρόφιμα και τα ποτά σας στη θερμοκρασία που θέλετε. Είναι τόσο μικρό όταν είναι κλειστό σε ένα τσαντάκι και γίνεται τόσο μεγάλο όταν ανοίγει σαν ένα καρότσι. Είναι το καροτσάκι ψυγιάκι που μπορείτε να το έχετε πάντα μαζί σας και να κάνετε τα ψώνια σας πιο ξεκούραστα από ποτέ. Επιπλέον λύνουμε και το πρόβλημα που είχαμε με τα μεγάλα ογκώδη καρότσια για τη μεταφορά ή την αποθήκευσή τους. Γιατί το καροτσάκι ψυγιάκι πιάνει ελάχιστο χώρο. Κλείνει, μαζεύει και γίνεται τόσο μικρό που μπορείτε να το βάλετε μέσα στην ντουλάπα σας ή ακόμα να το κρεμάσετε στη κρεμάστρα με τα ρούχα σας, χωρίς να σκοντάφτετε συνεχώς πάνω του και να σας ενοχλεί. Δεν τελειώσαμε όμως εδώ. Πόσες φορές τα ροδάκια δεν μας έχουν ελερώσει το σπίτι ή το αυτοκίνητο? Στο καροτσάκι ψυγιάκι τα ροδάκια αναδιπλώνονται και μπαίνουν στο εσωτερικό της τσάντας χωρίς να υπάρχει ο κίνδυνος να μας φλερώσει. Πάμε τώρα να δούμε και το δεύτερο προϊόν από το σετ, το τσαντάκι ψυγιάκι. Ένα πρακτικό τσαντάκι που διατηρεί τα τρόφιμα και τα αναψυκτικά στη σωστή θερμοκρασία. Σταματήστε να παίρνετε το φαγητό στη δουλειά σε σακούλες και να το τρώτε κρύο. Και φυσικά το καλοκαίρι, όπου κι αν πάτε, θα απολαμβάνετε παγωμένο το νερό, τα αναψυκτικά και τις μπύρες. Εσείς πλέον αποφασίζετε άμα θα φάτε το φαγητό σας ζεστό ή θα πιείτε την μπύρα σας παγωμένη. Καλέστε τώρα στο 211 850 2020 και αποκτήστε ένα σετ με το καροτσάκι και το τσαντάκι ψυγιάκι από 49,99 τώρα μόνο με 19,99 και δώρο 2 παγοκίστες. Το καροτσάκι ψυγιάκι είναι τόσο κομψό που πρώτα κάνω τα ψώνια μου και μετά πηγαίνω για καφέ. Κανένα άγχος για τα τρόφιμα, γιατί είναι προστατευμένα στο καροτσάκι ψυγιάκι. Τις περισσότερες φορές, μέχρι να έρθω στο γραφείο, το τάπερ με το φαγητό μου είχε ανοίξει και είχε χυθεί στη σακούλα. Το τσαντάκι ψυγιάκι είναι σταθερό και μπορώ να μεταφέρω το φαγητό μου με ασφάλεια. Καλέστε τώρα στο 211 850 2020 και αποκτήστε ένα σετ με το καροτσάκι και το τσαντάκι ψυγιάκι από 49,99 τώρα μόνο με 19,99 και δώρο 2 παγοκίστες. Το παίρνω πάντα μαζί μου, ακόμη και στη δουλειά. Γυρίζοντας στο σπίτι, δεν μου κόβονται πλέον τα χέρια από τις σακούλες του σούπερ μάρκετ. Καλέστε τώρα στο 211 850 2020 και παραγγείλτε με δωρεάν τα έξοδα αποστολής.